Υπέροχα μου πλάσματα, καλησπέρα σας. Έκτακτο βιντεάκι, γιατί έχουμε μία υπέροχη καινούρια σελήνη. Είμαι η Εύα και σας καλωσορίζω όλους στο κανάλι μου Love Healing Tarot. Και σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου, με παρακολουθείτε και με στηρίζετε ο καθένας σας με το δικό του τρόπο, να είστε πάντα καλά. Είμαι απέραντα ευγνώμων για κάθε καινούργια εγγραφή, για κάθε σχόλιο, για κάθε like. Αν σας αρέσει το βίντεο να θυμάστε να πατάτε like. Επίσης να θυμάστε ότι τα ανοίγματα που κάνουμε εδώ είναι γενικά ανοίγματα, δεν μπορούμε να λύσουμε κανενός είδους πρόβλημα. Είμαστε εδώ για να περνάμε καλά. Αν κάποιος από εσάς επιθυμεί να δούμε το δικό του το θέμα, αυτό γίνεται μόνο με προσωπικό άνοιγμα και όποιος το επιθυμεί, τα στοιχεία επικοινωνίας μου υπάρχουν στην περιγραφή. Η περιγραφή είναι κάτω από τους χρόνους. Καθώς επίσης να ενημερώσω πως τα προσωπικά τα κάνω μόνο με βίντεο και σας στέλνω το link. Αυτά με πολύ αγάπη από μένα για σας. Και βεβαίως να στείλω πολλούς θερμούς χαιρετισμούς στους φίλους μου σε ολόκληρο τον κόσμο. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ, μα πάρα πολύ που είστε κοντά μου και με παρακολουθείτε και με στηρίζετε. Πάμε να δούμε λοιπόν τι γίνεται με αυτή την καινούρια σελήνη, η οποία έχει εξαιρετικές προδιαγραφές, σύμφωνα πάντα με τα αστρολογικά βέβαια, έτσι αναφέρομαι. Γιατί εμείς δεν την έχουμε δει ακόμα, σε λίγο θα τη δούμε από τη δική μας τη σκοπιά με τις καρτούλες μας. Και βεβαίως ως συνήθως θα σας διαβάσω κάποια πράγματα που έχει γράψει η κυρία Άση Μπίλιου αναφορικά με αυτήν την καινούρια σελήνη. Λοιπόν, ένα βήμα μπρος και δύο πίσω, λέει η κυρία Μπίλιου, ότι αυτό θα μπορούσε να είναι το μότο της νέας σελήνης που θα πραγματοποιηθεί στις 4 σήμερα, δηλαδή 4 Αυγούστου του 2024. Αν δείτε, έχουμε πολλά τεσσάρια, παιδιά. Τέλος πάντων. Στο πύρινο ζώδιο του Λέοντα και συγκεκριμένα στις 12 μοίρες και 33 λεπτά του ζωδίου. Και αυτό γιατί παρότι οι όψεις που σχηματίζει η νέα σελήνη με το Δία και τον Άρη είναι θετικές και ευίωνες, η ανάδρομη πορεία του Ερμή που ξεκινά την επόμενη μέρα δυσκολεύει τα νέα ξεκινήματα και θα πρέπει να είμαστε πάρα πολύ προσεκτικοί στο τι λέμε, τι σχεδιάζουμε και τι υπογράφουμε. Και βέβαια θα πρέπει να είμαστε και έτοιμοι για επιστροφές ατόμων από το ερωτικό μας παρελθόν και να σκεφτούμε πολύ καλά αν θα δώσουμε ξανά την ευκαιρία σε άτομα που μας πλήγωσαν και μας προβλημάτισαν. Ακόμη με αυτό το φεγγάρι μπορεί να υπάρχει έντονη δραστηριότητα σε μετεωρολογικά και γεωφυσικά φαινόμενα. Πάντα μια νέα σελήνη αντιπροσωπεύει το τέλος ενός κύκλου και σηματοδοτεί την αρχή ενός νέου. Επομένως είναι ένα εξαιρετικό διάστημα για να αφήσετε πίσω σας οτιδήποτε είναι φθαρμένο και να κάνετε μια καινούρια αρχή, αλλά χωρίς βιασύνη και παρορμητισμό. Η νέα σελήνη στο ζώδιο του Λέοντα είναι συνήθως μια θετική νέα σελήνη, καθώς αυτό το ζώδιο συνδέεται με τη διασκέδαση, τη χαρά, τη δημιουργία, τα παιδιά και την αγάπη. Αυτό το φεγγάρι λοιπόν είναι ιδανικό για να θέσουμε νέους στόχους, να βρούμε την έμπνευσή μας, να βελτιώσουμε την προσωπική μας ζωή, να βγάλουμε προς τα έξω τη δημιουργική μας πλευρά, να ασχοληθούμε με τα χόμπι μας, με τα παιδιά, καθώς και να χτίσουμε την αυτοπεποίθηση και την υγιή υπερηφάνεια μας για τον εαυτό μας, αλλά και να γίνουμε γενναιόδοροι με τους άλλους. Είναι η νέα σελήνη που απευθύνεται στο παιδί που όλοι κρύβουμε μέσα μας και είναι η στιγμή που πρέπει να ακούσουμε την καρδιά μας, να οργανώσουμε τις προτεραιότητές μας με γνώμονα αυτό που πραγματικά επιθυμούμε και να βάλουμε μπροστά τα νέα μας μεγαλεπίβολα σχέδια. Επειδή η νέα σελήνη σχηματίζει θετικά εξάγωνα με τον Δία και τον Άρη, μπορούμε να την εκμεταλλευτούμε για να δείξουμε προς τα έξω έναν εαυτό γεμάτο αυτοπεποίθηση, χωρίς ανασφάλειες. Να ξαναγίνουμε για λίγο παιδιά, με την έννοια της δημιουργίας,
της φαντασίας, της ξενιασιάς. Να βρούμε έναν λόγο να παθιαστούμε στη ζωή μας. Να σταματήσουμε να εστιάζουμε σε όσα μας λείπουν και να εστιάσουμε σε όσα έχουμε και θεωρούμε δεδομένα. Να κάνουμε ένα χόμπι, ένα ταλέντο μας δουλειά. Να βρούμε έναν δημιουργικό τρόπο να βελτιώσουμε το σπίτι μας, το χώρο εργασίας μας. Να είμαστε δεκτικοί σε νέες σχέσεις και γνωριμίες, φιλικές ή ερωτικές. Να κοιτάξουμε τη μεγάλη εικόνα στη ζωή μας και να ονειρευτούμε. Αλλά όπως είπαμε, όλα αυτά πρέπει να γίνουν με μέτρο και προσεκτικές κινήσεις, γιατί ελοχεύουν τα συνήθη προβλήματα που συνοδεύουν τον ανάδρομο Ερμή. Η νέα σελήνη σε εξάγωνο με τον ευεργέτη πλανήτη της επέκτασης και της τύχης στο Δία υπόσχεται να μας προσφέρει ελπίδα και αισιοδοξία για το μέλλον. Αυτή η όψη θα μπορούσε να σημαίνει σημαντικά οικονομικά ωφέλη καθώς και κοινωνική επιτυχία, αλλά και την τάση για υπερβολές. Κατά τη διάρκεια αυτής της περίοδου θα έχουμε έντονα συναισθήματα, καλλιτεχνικές ανησυχίες και φιλοδοξίες. Θα θέλουμε να διευρύνουμε τους οριζοντές μας, να ανοίξουμε τα φτερά μας για νέες περιπέτειες και ίσως μας δοθούν και πολλές ευκαιρίες για να πετύχουμε τους στόχους μας. Βέβαια, αυτή η όψη μπορεί να μας κάνει υπεραισιόδοξους, υπερφύαλους και να μην μετράμε σωστά τις καταστάσεις και τις δυνατότητές μας. Γι' αυτό θα πρέπει να παραμείνουμε προσγειωμένοι και να κάνουμε όνειρα που μπορούν να πραγματοποιηθούν και όχι να επενδύουμε σε ευσεβείς πόθους. Το εξάγωνο της νέας σελήνης με τον μαχητή Άρη στους διδύμους δίνει μεγάλη δύναμη, θάρρος, πρακτική δράση, επινοητικότητα και θα είμαστε άμεσοι και ειλικρινείς σε ό,τι λέμε. Επίσης είναι μια υπέροχη όψη για αυτοβελτίωση και για να ξεκινήσουμε προσπάθειες για τη φροντίδα του εαυτού μας. Είναι μια όψη που μας γεμίζει αυτοπεποίθηση, αποφασιστικότητα και έντονο σεξ απειλ. Οπότε μπορεί να βρούμε το θάρρος να εκφράσουμε τα συναισθήματά μας και να πούμε πράγματα που μπορεί στο παρελθόν να φοβόμασταν. Αυτή η όψη προσφέρεται για νέα ξεκινήματα στα επαγγελματικά και ιδιαίτερα σε project που είναι πρωτοποριακά και απαιτείται ομαδική δράση. Το θέμα τώρα ποιο είναι που παγώνει κάπως τα πράγματα και γι' αυτό σήμερα σας διαβάζω περισσότερα στοιχεία για να δείτε ότι έχουμε πάρα πολύ, πραγματικά σύμφωνα με τους αστρολόγους πάντα βέβαια, με την κυρία Συμπίλιο, έχει πάρα πολλές ευνοϊκές όψεις αυτή η νέα σελήνη. Αλλά έχουμε και αυτόν τον Ερμή, ο οποίος αύριο περνά ανάδρομος και θέλει πάρα πολύ προσοχή στα πάντα, γι' αυτό σας τα διάβασα και πάρα πολύ αναλυτικά. Τώρα, να εφοδιαστείτε με πολύ υπομονή και με όρεξη για ανατροπές, να τα βλέπετε όλα, ξέρετε κάτι, όταν δεν συμβαίνει κάτι σοβαρό. Το ξέρω ότι μας τη χαλάει, εντός ή εκτός εισαγωγικών, αλλά κάπου πρέπει να το ρίχνουμε και στο χιούμορ και να το βλέπουμε σαν άλλη μια περιπέτεια στη ζωή μας. Κάτι που θα έχουμε αναμνήσεις, έτσι γεμίζουμε τις βαλίτσες μας με αναμνήσεις. Κάπως έτσι πρέπει να αντιμετωπίζουμε τα πιο εύκολα της ζωής, τις πιο εύκολες ανατροπές της ζωής, γιατί δεν γίνεται και διαφορετικά. Να πούμε ποιοι επηρεάζονται περισσότερο και να περάσουμε στο δικό μας το άνοιγμα. Επηρεάζει λοιπόν όσους έχουν ήλιο, οροσκόπο ή πλανήτες στα ζώδια του Ταύρου, του Λέοντα, του Σκορπιού και του Υδροχόου από την 9η μέχρι τη 15η μοίρα. Αυτά λοιπόν τα πάρα πολύ ενδιαφέροντα. Πρώτη φορά θα συναντήσουμε ανάδρομο Ερμή. Όχι βέβαια. Έχουμε περάσει και πόσους έχουμε περάσει. Για να δούμε όμως τώρα τι θα δούμε εδώ στα δικά μας. Μάλιστα έρχεται εδώ αυτός ο βασιλιάς σπαθί, παιδιά, να τα ξεκαθαρίσει όλα, μη σας νοιάζει τίποτα. Λοιπόν, αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο του Υδροχόου. Υδροχόη μου. Και
και υδροχοΐνες μου, κουράγιο, θα περάσει και αυτό. Λοιπόν, ούτως ή άλλως είπαμε, είναι μια εξαιρετική νέα σελήνη και θα φέρει και πάρα πολλές ευκαιρίες. Μην ξεχνάμε ότι ο Δίας, έτσι, φέρνει πάρα πολλές ευκαιρίες, αλλά θέλει και λίγο προσοχή, γιατί μπορεί να ξεφύγουμε. Λοιπόν, και να πάρουμε και κιλά επίσης, και αυτό να το θυμάστε με το Δία. Τώρα, εδώ έχουμε το βασιλιά, λοιπόν, των Ξυφών. Είναι ο βασιλιάς της αλήθειας, της ειλικρίνειας, της αμεροληψίας. Και μπορεί να μιλά για καταστάσεις, έτσι, που χρειάζονται δύσκολες αποφάσεις, γιατί τα σπαθιά μιλούν πάντοτε για το λόγο, τη λογική, τις επικοινωνίες. Βάζουν πίσω το συναίσθημα και μπροστά τη λογική. Θέλουν τα πάντα να είναι ξεκάθαρα. Μπορεί λοιπόν να μιλά, καλά, μπορεί να είστε εσείς ή ένας άνθρωπος που υπάρχει ή θα έρθει στη ζωή σας. Από εκεί και πέρα όμως οι φιγούρες στην ταρό δηλώνουν και καταστάσεις. Ως κατάσταση λοιπόν μπορεί να βρεθείτε μπροστά σε μια δύσκολη απόφαση η οποία χρειάζεται ταχύτητα και λογική. Αυτό θα σας οδηγήσει στην επιτυχία. Ή μπορεί για κάποιο project που έχετε, για κάτι που θέλετε να κάνετε, να πρέπει να κάνετε μία πάρα πολύ λεπτομερή καταγραφή. Κάθε λεπτομέρεια, έτσι, να είναι μελετημένη. Από την άλλη έχουμε έναν εξαιρετικό συζητητή, έναν εξαιρετικό διπλωμάτη και θέλει να λύνει και τις διαφορές μεταξύ των ανθρώπων. Τουλάχιστον το προσπαθεί πάρα πολύ. Παιδιά, τι γίνεται εδώ. Μάλιστα, βασίλισσα των Ξυφών, φοβερό. Να το λοιπόν εδώ το ζευγαράκι. Λίγο τον αγριοκοιτάζει μου φαίνεται αυτή η βασίλισσα, αλλά οκ. Τώρα, παιδιά, το θεωρώ, εδώ να τα πω με τη σειρά γιατί ενθουσιάζομαι πάρα πολύ και ξεφεύγω. Λοιπόν, βασίλισσα των Ξυφών, αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο του Ζύγου. Επίσης βέβαια στις ίδιες ενέργειες και ποιότητες, η βασίλισσα της ηθικής, της εντιμότητας, της ειλικρίνειας κλπ. Πολύ αυστηρή, γι' αυτό το λόγο έχει συνδεθεί και με το χωρισμό. Και επίσης δεν αφήνει τίποτα στην τύχη του. Και όχι μόνο στην τύχη του, αλλά δεν αφήνει ποτέ θολό τοπίο. Θέλει να ξεκαθαρίζει τα πάντα. Η αλήθεια να έρχεται στο φως, διαλύει τις αυταπάτες. Οπότε με δύο βασιλιάδες εδώ θεωρώ ότι, παιδιά, θα έχουμε αποκαλύψεις. Θα ξεκαθαρίσουν καταστάσεις. Και σε όσους από εμάς συμβεί κάτι τέτοιο, να βρεθούμε μπροστά σε μια κατάσταση που μπορεί να την είχαμε φανταστεί διαφορετικά ή να μας είχαν οδηγήσει σε λάθος μονοπάτια, αυτά όλα καταραίουν και η αλήθεια έρχεται στο φως. Πάρα πολύ σημαντικό, γιατί μπορεί αυτό όλο να γίνει με ένα σκληρό τρόπο, γιατί τα σπαθιά είναι σκληρές κάρτες, αλλά η αλήθεια είναι πάντα σημαντική, γιατί αυτή είναι που μας βοηθά να χτίσουμε τη ζωή μας σωστά. Πάνω στο ψέμα τι να χτίσουμε, παιδιά. Έρχεται το πρώτο κύμα και όλα τα παίρνει. Πάμε. Καλά. Τι δυνατό άνοιγμα είναι αυτό σήμερα. Και αυτοκράτορας. Ήρθε λοιπόν και το ζώδιο του κρυού εδώ να προσθεθεί. Οκ. Απλή αναφορά. Κρυός. Ζυγός. Υδροχόος. Και μια χαρά είμαστε και στις ενέργειες, έτσι, γιατί έχουμε αέρα και έχουμε και φωτιά. Μέσα είμαστε. Τώρα, αυτοκράτορας, μια κάρτα τεράστιας δύναμης και επιτυχίας επίσης. Οπότε θεωρώ ότι οτιδήποτε κι αν αντιμετωπίσουμε, θα τα καταφέρουμε πάρα πολύ καλά και θα έχουμε τεράστια επιτυχία. Και αυτό μπορεί να είναι σε κάθε επίπεδο της ζωής μας. Πολύ μεγάλη δύναμη αυτοκράτορας και εσωτερική, και αυτός βάζει τη λογική μπροστά. Εν τω μεταξύ βλέπετε πόσο πολύ έντονο είναι το θέμα της λογικής, έτσι, στις πρώτες ενέργειες. 3 στα 3, μπροστά η λογική,
πίσω το συναίσθημα. Δεν το θεωρώ καθόλου τυχαίο. Για κάποιους από εμάς αυτό είναι ένα πάρα πολύ δυνατό μήνυμα. Μην αφήνεσαι στο συναίσθημα, βάλε τη λογική σου μπροστά, γιατί αυτό θα σε βοηθήσει και θα σε καθοδηγήσει σωστά. Λοιπόν, πάρα πολύ δυνατές ενέργειες, παιδιά, πάρα πολύ δυνατές. Έτσι τις εισπράττω και χαίρομαι επίσης πάρα πολύ που εμφανίστηκε και ο Αυτοκράτορας, γιατί μας δίνει έτσι, μας φέρνει την επιτυχία. Και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Οκ, περνάμε δυσκολίες, αυτό είναι αναπόσπαστο κομμάτι της ζωής μας, αλλά τουλάχιστον να έχουμε ένα θετικό αποτέλεσμα μέσα από όλο αυτό. Και να το που εμφανίστηκε με τον Αυτοκράτορα. Πάμε να συνεχίσουμε παρακάτω. Λοιπόν, πρώτες δύο καρτούλες θα μας δείξουν το παρόν μας ή το παρόν κάποιον από εμάς, εντάξει. Λοιπόν, παιδιά, πόσο εντυπωσιακό εδώ. 2 στα 2, μεγάλη αρκάνα, παιδιά. 2 στα 2. Κόσμος και δικαιοσύνη. Ότι κάτι θα ολοκληρωθεί και θα ανοίξει ένας καινούριος κύκλος είναι πιο σίγουρο από σίγουρο, έτσι. Δηλαδή, απίστευτος συντονισμός με τις αστρολογικές ενέργειες που σας έχω διαβάσει. Καταπληκτικό. Λοιπόν, τι γίνεται τώρα εδώ? Σίγουρα ένας κύκλος ζωής κλείνει για να ανοίξει ένας καινούριος, πολύ πολύ καλύτερος. Δηλαδή εγώ εδώ βλέπω ότι κάποιοι, εγώ το εύχομαι για όλους μας, ανεξαιρέτως, θα δικαιωθούμε. Έχουμε ταλαιπωρηθεί, μας έχουν αδικήσει, μας έχουν εξαπατήσει κλπ. Ό,τι αδικία έχει γίνει στον καθέναν από εμάς. Και εδώ φαίνεται ότι θα δικαιωθούμε. Αρκεί βεβαίως να έχουμε επιλέξει την δίκαιη και αμερόληπτη οδό. Γιατί η δικαιοσύνη μιλά και για τον νόμο του κάρμα. Ό,τι σπείρεις αυτό θα θερήσεις. Δεν παρεκκλίνει από αυτό καθόλου. Μιλά για ισορροπίες και μιλά και για επιλογές. Οι ισορροπίες στη ζωή μας έρχονται όχι απ' έξω μας, αλλά από μέσα μας. Οπότε, καθώς επίσης και οι επιλογές μας πρέπει να είναι πάρα πολύ προσεκτικές, διότι θα πάρουμε αυτό που μας αξίζει και όχι αυτό που περιμένουμε ή αυτό που θέλουμε. Οπότε θέλει πάρα πολύ προσοχή εδώ. Όσοι όμως από εμάς έχουμε τηρήσει αυτά της δικαιοσύνης, έρχεται η ώρα της ανταμοιβής. Και αυτό είναι υπέροχο. Κάτι θα ολοκληρωθεί με τον καλύτερο τρόπο. Προαγωγή θα είναι. Ένα πολύ μεγάλο ταξίδι ζωής θα είναι. Μία σχέση που θα περάσει σε ένα επόμενο επίπεδο θα είναι. Θα είναι μία ολοκλήρωση που θα αναφέρεται στο μέσα μας. Ό,τι κι αν είναι θα είναι καταπληκτικό. Πώς έχουμε οδηγηθεί ως εδώ? Τι πάθαμε. Πληγωθήκαμε, παιδιά, πολύ. Πονέσαμε πολύ. Κλάψαμε πολύ. Πέσαμε στα πατώματα, αλλά βγήκαμε από εκεί. Ένας χωρισμός, μία προδοσία, οτιδήποτε. Παρελθοντική κάρτα. Στο πρόσφατο παρελθόν. Wow, τι γίνεται εδώ σήμερα? Άσος μπαστούνι, που μπορεί να αναφέρεται σε ένα υπέροχο δημιουργικό ξεκίνημα, αλλά μπορεί να αναφέρεται και σε μία σχέση η οποία είχε ως βάση της πιο πολύ το ερωτικό, το σεξουαλικό. Πάμε να περάσουμε σε, παιδιά, τι χαμός, τι γίνεται, κι άλλος άσος, αυτό είναι ένα καταπληκτικό άνοιγμα, παιδιά. Άσος μπαστούνι και άσος παθή, μάλιστα. Πού οδηγείται η κατάσταση σε πρώτη φάση, παιδιά, σε ξεκαθαρίσματα. Αυτό είναι τόσο πολύ έντονο, αυτή η ενέργεια των ξεκαθαρισμάτων είναι τόσο έντονη στο άνοιγμά μας αυτό, που πραγματικά με έχει εντυπωσιάσει. Άσος παθή. Ο άσος
που διαλύει κάθε σύννεφο αβεβαιότητας και με την λογική φτάνει στην αλήθεια. Ξεκαθαρίσματα τα οποία μπορεί να γίνουν και με δύσκολο τρόπο. Το είπα και πριν, με το βασιλιά και τη βασίλισσα σπαθί, αλλά είναι αναγκαίο προκειμένου να υπάρξει η αποκάλυψη της αλήθειας, η καθαρότητα. Και πολλές φορές επίσης η κάρτα εμφανίζεται όταν έχουμε μπλοκαριστεί συναισθηματικά για να μας υπενθυμίσει ότι εκτός από το συναίσθημα έχουμε και τη λογική μας και πρέπει να τη χρησιμοποιούμε προκειμένου να εκτονώσουμε μία κατάσταση η οποία μπορεί να μας ταλαιπωρεί. Πάμε να περάσουμε στο μέλλον. Αυτά είναι καινούρια ξεκινήματα με τον ακόλουθο μπαστούνι, πάθος, ενθουσιασμός, ενεργητικότητα, πάρα πολύ ωραίες ενέργειες, πάρα πολύ και πολύ έτσι ακριβώς στις ενέργειες αυτής της καινούργιας σελήνης. Πάρα πολύ ωραίο. Κάτι έρχεται στη ζωή σας το οποίο θα είναι είτε επαγγελματικό είτε αισθηματικό, έτσι οτιδήποτε, πάντως παιδιά πολύς ενθουσιασμός και πολύ πάθος και είναι υπέροχο και καταπληκτικό να βλέπουμε τα καινούρια ξεκινήματα γιατί είμαστε απόλυτα συντονισμένοι έτσι στις ενέργειες αυτής της καινούριας σελήνης. Πώς βλέπετε τον εαυτό σας εδώ? Είστε πολύ υπομονετικοί και υπομονετικές, κάνετε υπομονή και κάτι περιμένετε. Το θέμα είναι ότι η κάρτα λέει ότι έτσι πρέπει να κάνετε, το λέει ξεκάθαρα, να κάνετε υπομονή, αλλά μιλά και για συνεργασίες παιδιά και είναι μια πάρα πολύ θετική κάρτα για συνεργασίες και μιλά και για συμβιβασμούς στις ανθρώπινες σχέσεις, ότι καλό είναι να βρίσκουμε τη χρυσή τομή και να μην τραβάμε τα άκρα από τη στιγμή βεβαίως που εμφανίστηκε αυτή η κάρτα, έτσι, και αυτό είναι πολύ σημαντικό. Πάμε να δούμε το περιβάλλον σας. Λοιπόν, δεν ξέρω αν έχει ξαναγίνει αυτό. 3 άσους σε ένα άνοιγμα. Πραγματικά δεν ξέρω. Αλλά νομίζω ότι αξίζει τον κόπο να τους δούμε. Πάρα πολύ καλά. Άσος μπαστούνι, άσος κούπα, άσος σπαθί. Φοβερό. Λοιπόν, στο περιβάλλον σας υπάρχει κάποια για τους κυρίους της παρέας που σας αγαπά πολύ παιδιά. Πολύ. Και μπορεί να είναι μια καινούρια γνωριμία, μπορεί να είναι επιστροφή, τι να κάνουμε, έρχεται και ο ανάδρομος, έτσι. Οπότε να είστε προετοιμασμένοι για όλα, έσω έτοιμος. Λοιπόν, πολύ αγάπη εδώ, έτσι, ξεκάθαρο. Ελπίδες ή φόβοι και έχουμε τον φοβερό και τρομερό τροχό της τύχης, ο οποίος γυρίζει ο τροχός παιδιά, πάντα γυρίζει ο τροχός. Το ξέρω πάρα πολύ καλά, γιατί και εγώ εδώ μαζί σας ζω, ότι πολλές φορές απελπιζόμαστε και λέμε μα είναι δυνατόν, για μένα δεν θα γυρίσει ποτέ ο τροχός. Δυστυχώς ή ευτυχώς δεν είμαστε εμείς που ορίζουμε απόλυτα αυτά τα γυρίσματα. Αυτά είναι από το Θεό, αν πιστεύετε και όσοι πιστεύετε, ή από το σύμπαν. Εκεί αποφασίζεται το ανώτερο καλό μας. Οπότε καταλαβαίνετε ότι σίγουρα έρχονται αλλαγές, πολύ μεγάλες ουσιαστικές αλλαγές στη ζωή μας. Και να σας πω επίσης ότι όταν είναι μία αλλαγή για το καλό, μπορεί να αρχίσετε να παρατηρείτε κάποιες ευτυχείς συμπτώσεις, που δεν είναι συμπτώσεις. Είναι η διαδρομή προς τη μεγάλη στιγμή της ευτυχίας, της αλλαγής που θα φέρει όλα τα θετικά. Όμως, παιδιά, πραγματικά το άνοιγμα αυτό το σημερινό δεν υπάρχει. Είμαι πάρα πολύ χαρούμενη. Ολόψυχα το εύχομαι σε όλους μας και σε όλους τους ανθρώπους ανά τον κόσμο. Αυτοκράτηρα τελευταία κάρτα. Οκ. Καταπληκτική, υπέροχη, λατρεμένη. Το αρχέτυπο της μητέρας. Η φροντίδα, η προστασία, το νιάξιμο. Επιτυχία σε όποιον τομέα της ζωής σας και αν αφορά.
και αν αναφέρεται στα επαγγελματικά, δημιουργική, παραγωγική περίοδος, ιδέες, πολλές, μπορεί να σας έρθουν καταπληκτικές, να υπάρχει μία γυναίκα στο εργασιακό σας περιβάλλον η οποία να σας στηρίξει πάρα πολύ. Και στα ερωτικά, επίσης, είναι μία πάρα πολύ θετική κάρτα, για μένα είναι ο απόλυτος, ο τέλειος σύντροφος που μπορούμε να συναντήσουμε στη ζωή μας. Γιατί συνδυάζει το αρχέτυπο της μητέρας, αγάπη, φροντίδα, προστασία, νιάξιμο και ταυτόχρονα τον αισθησιασμό, τον ερωτισμό. Ο απόλυτος σύντροφος. Όποιος από εμάς βρει έναν τέτοιο σύντροφο πρέπει να τον κρατήσει για πάντα κοντά του. Και το εύχομαι ολόψυχα σε όλους και σε όλες σας. Είμαι πάρα πολύ χαρούμενη. Θέλω να χαμογελάσετε όλες και όλοι, έτσι ένα πολύ πλατή χαμόγελο, γιατί βλέπω εξαιρετικές εξελίξεις και το εύχομαι μέσα από την ψυχή μου για όλους μας και για ολόκληρο τον κόσμο. Δικαίωση είναι καταπληκτικό και αυτή η δικαίωση κλείνει έναν κύκλο και ανοίγει έναν καινούριο υπέροχο. Ο πόνος ανήκει στο παρελθόν. Έρχονται τα ξεκαθαρίσματα, έρχεται η αλήθεια στο φως και τα καινούρια ξεκινήματα με πάθος, με ένταση, με δημιουργικότητα. Λίγη υπομονή ακόμα και όλα αλλάζουν, πραγματικά όμως όλα αλλάζουν. Είναι ξεκάθαρο, 2 κάρτες Μεγάλη Αρκάνα κλείνουμε. Ανοίξαμε με 2 κάρτες Μεγάλη Αρκάνα, ξεκινήσαμε το άνοιγμά μας και κλείνουμε με 2 κάρτες Μεγάλη Αρκάνα. Κάποιος στο περιβάλλον σας αγαπά πάρα πολύ. Μπορεί να τον ξέρετε, να την ξέρετε ή να μην τους ξέρετε. Μπορεί να είναι επιστροφή. Αφήνω όλα τα ενδεχόμενα ανοιχτά εδώ, έτσι. Και για κάτι καινούριο και για κάτι από το παρελθόν σας. Και για το ότι μπορεί να γνωρίζετε αυτόν τον άνθρωπο και για το ότι μπορεί να μην το γνωρίζετε. Όλα ανοιχτά. Εδώ, τροχός της τύχης. Έρχεται το γύρισμα του τροχού της τύχης. Πολλές φορές προκειμένου να ολοκληρωθεί μια κατάσταση και να φτάσει στο υψηλότερο σημείο, στο ζενήθ της, προκειμένου να γυρίσει ο τροχός, χρειάζεται χρόνος. Εξού και εδώ υπομονή. Αλλά το αποτέλεσμα έρχεται να δικαιώσει όλους μας. Αυτή η μελλοντική κάρτα με την αυτοκράτηρα μας δίνει μία εγγύηση. Είναι σαν να σφραγίζει ολόκληρο το άνοιγμα και να μας λέει, έτσι σαν να μας κάνει μία ζεστή αγκαλιά, μία σφιχτή, γιατί τώρα είναι καλοκαίρι, δεν θέλουμε ζεστές αγκαλιές, μία σφιχτή αγκαλιά και να λέει όλα θα πάνε πολύ καλύτερα από όσο πιστεύεις. Και το εύχομαι μέσα από την ψυχή μου σε όλους μας και σε ολόκληρο τον κόσμο. Αγαπημένες και αγαπημένοι, εδώ ολοκληρώσαμε και αυτό μας το άνοιγμα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου και με παρακολουθείτε. Καλή και ευλογημένη νέα σελήνη να έχουμε όλοι. Μέχρι την επόμενη φορά να είστε όλοι καλά. Σας φιλώ γλυκά.